Γεια σας παιδιά, σήμερα είναι η ώρα να κάνουμε άλλο ένα βίντεο που αυτή τη φορά θα δείχνει τύπους ανθρώπων όταν βλέπουν ταινίες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Νούμερο 1. Αυτός που τα έχει δει όλα. Ρε φίλε, άλλαξε το αυτό, το έχω δει 5 φορές. Τι θες να βάλω ρε φίλε, όλα τα έχεις δει εσύ. Μα αφού σου έχω πει 50 φορές ότι από το Netflix τα έχω δει όλα, βάλε κάτι άλλο. Ωραία, θα βάλω αυτό με τα πυθίκια. Ρε φίλε, και αυτό το έχω δει, βάλε κάτι άλλο. Όμως τώρα μας τα έχεις πρίξει. Δεν θα βάλω ταινία, άντε. Πάμε για το νούμερο 2. Ο Φαγάνας. Άντε ρε φίλε, πότε θα βάλεις ταινία? Έχω να φάω εδώ ντομάτες και φιστίκια και να πιω χυμό εδώ πέρα και άλλα φιστίκια. Και εδώ έχω και πορτοκάλια και 2 μπανάνες και ένα σκυλί. Ναι, θα το ψήσω αυτό. Ναι, άντε, τελειώνει γιατί πεινάω. Εντάξει, οκ, τη βάζω την ταινία τώρα. Λοιπόν, πάμε και για νούμερο 3 τώρα. Ο Φοβιτσιάρης. Οκ, να ξέρεις, εγώ θα βάλω μια horror ταινία τώρα. Ελπίζω να μην σε πειράζει. Όχι μωρέ, δεν με πειράζει καθόλου. Εγώ βλέπω συνέχεια horror ταινίες. Δεν έχω θέμα. Οκ, ξεκινάει να ξέρεις. Είσαι σίγουρος? Ναι ρε κομπλέ. Δεν θα πάθω τίποτα σίγουρα. Είναι πολύ τρομακτική. Κλείστο, δεν μπορώ να το βλέπω. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ να το βλέπω. Καλά ρε, εσύ δεν είπες να τη βάλω επειδή δεν φοβάσαι τις horror ταινίες? Κλείστο! Σε παρακαλώ, κλείστο τώρα. Ωραία φίλε, όλα τα παιδιά που έχω καλέσει σήμερα πρόβλημα έχουν.